πάρουμε την πόλη. Πώς θα την πάρουμε την πόλη, θα έχουμε πάλι πόλεμο? Την πόλη θα μας τη δώσουν. Ποιοι, οι Τούρκοι, είναι ποτέ δυνατόν? Όχι, την πόλη θα μας τη δώσουν οι Ρώσοι, σε πόλεμό τους με την Τουρκία. Θα μας τη δώσουν όχι γιατί μας αγαπούν, αλλά γιατί αυτό θα είναι το συμφέρον τους. Και οι Τούρκοι γέροντα τι θα γίνουν? Αυτοί θα καταστραφούν, θα σβήσουν από το χάρτη γιατί είναι ένα έθνος που δεν προέκυψε από την ευλογία του Θεού. Θα σβήσουν ως έθνος και η έκταση όλης της Τουρκίας θα καταντήσει αχανής έρημος. 7 ώρες θα περπατάς για να συναντήσεις εκεί άνθρωπο. Το εξής έγινε με κάποιους προσκυνητές. Σε λίγο επέστρεψε ο Πάτερ Παΐσιος και προς γενική έκπληξη τους πρόλαβε όλους. Είχε διαβάσει τη σκέψη τους. Τι λέτε, θα την πάρουμε την πόλη? Η παρέα έμεινε άναυδη και αμίλητη. Σας ρωτάω πάλι, είπε ο γέροντας, θα την πάρουμε την πόλη? Και σε λίγο αστειευόμενος